Γιατί συνήθως φτερνιζόμαστε σε ζευγαράκια? Θα έχεις παρατηρήσει ότι συνήθως φτερνίζεσαι 2 ή και 3 φορές. Αυτό συμβαίνει γιατί το φτέρνισμα είναι αντανακλαστικό καθαρισμού της μύτης. Όταν κάτι ερεθίσει τη μύτη, όπως για παράδειγμα γύρι, τρίχες, σκόνη, ακόμα και έντονο φως, το σώμα προσπαθεί να το απομακρύνει με ένα δυνατό φτέρνισμα. Όμως, συχνά το πρώτο φτέρνισμα δεν αρκεί για να φύγει το ερέφισμα, οπότε το νευρικό σύστημα ενεργοποιεί και ένα δεύτερο φτέρνισμα για να ολοκληρωθεί ο καθαρισμός. Είναι ο τρόπος του σώματος να βεβαιωθεί ότι η μύτη καθάρισε τελείως. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε follow τους tipfluencers για να μην χάνεις tip για tip.